ούτω δε εμέ κυκλίσκουσι μητέρα. Το λέμε το μητέρα? Ναι. Μπράβο. Είδε πατέρας. Το λέμε? Ναι. Ωραία. Είδε άλλη. Λέμε άλλη? Ναι. Πολύ ωραία. Πάντες εταίροι. Του λέει πες μου το όνομά σου και λέει αυτός ο Οδυσσέας με λένε ο κανένας και έτσι με λέει η μάνα μου, ο πατέρας μου και οι άλλοι φίλοι μου. Είδατε πόσες λέξεις ξέρετε εσείς από τα αρχαία ελληνικά? Μπράβο. Αυτή λοιπόν την ωραία γλώσσα που έχουμε την ελληνική πρέπει να την προσέχουμε μικρή και μεγάλη, να την χρησιμοποιούμε και να μην παρεμβάλλουμε μέσα ξένες λέξεις. Δεν είναι ανάγκη να πω bye bye. Ωραίο είναι να πω γεια σας, που σημαίνει να έχεις υγεία. Η γραία η Σαφρανάδα είχε έναν μικρό οσπιτόφωνο. Καταλάβατε? Είχε ένα μικρό σπιτάκι. Συνάφηραν τη χωρί. Στον κόσμο κανάκι είχε. Ευτοχέσα και έδημος έσον. Μοναχόν έναν πετεινόν είχε. Έμορφον, πλουμιστόν. Για τα τόπα εκόλτσενα τον πλουμίτσο. Από το πλουμιστό τον έκανε πλουμίτσο τον κόφοράτας. Θα τρέξουμε και όποιος βγει πρώτος θα φάει τον άλλον. Καλά λέει ο Νίκος. Ας τρέξουμε. Τράβηξαν μια γραμμή και έτρεξαν. Έτρεξαν. Έβαλε τα δυνατά του ο Λύκος και τρέχει. Πώς τρέχει. Αλλά και ο πετεινός έτρεχε και πετούσε. Έτρεχε και πετούσε. Νίκησε το Λύκο. Ανοίγει το σώμα του και χλαπ τον καταπίνει. Καμαραρό! Παρακαλώ παιδάκι μου, καθίστε να διασκεδάσετε, καθίστε να σκάσετε. Ακούς εκεί να σκάσουν τα παιδιά, να σκάσουνε στα γέλια. Σήμερα πες, έχουμε τα Χριστούγεννα του Καραγκιόζη. Τα Χριστούγεννα του Καραγκιόζη. Μπράβο αγάπη μου, μπράβο αγάπη μου. Αυτό δεν το λες εσύ. Σε σένα μιλάω. Σε σένα μπούφο. Σε σένα φούφο. Ρε το βλάκα. Με κοροϊδεύει ρε, το κοροϊδεύω ρε. Θα φας μπουνιά. Θα φας κλωτσιά. Δεν υποφέρεσαι. Πάρτινα. Ωραία μάνα, γκολ με έβαλε. 1-0 Σύρι.